Αρχίζει μια καινούργια σχολική χρονιά και θα πρέπει να μεταφέρετε τους μαθητές σας από την τάξη που ήταν στην προηγούμενη στην τάξη που θα είναι αυτή τη χρονιά. Θα πάμε στο Control Panel. Εδώ θα πάμε στο View Users. Θα διαλέξουμε τμήματα και θα μας βγουν εδώ τα τμήματα. Και όταν διαλέξουμε ένα τμήμα, αν θέλετε βάλτε μόνο μαθητές να εμφανιστούν, πατήστε αυτό το κουτάκι και δείτε τους μαθητές σας. Εδώ τώρα θα πάτε σε αυτό το Modify και αν το πατήσετε θα ανοίξει μια καινούργια σελίδα. Βλέπετε δεν έχει back, που σημαίνει ότι ό,τι ώρα θέλουμε το κλείνουμε χωρίς να επηρεαστεί αυτό. Πατάμε λοιπόν, κλικ, και εδώ από την A Junior 1 τον πάμε στην B Junior 1. Edit User. Αυτός είναι ο τρόπος. Τώρα, για να γίνει ακόμη πιο εύκολο το πράγμα, θα πάμε στην τάξη Proficiency, πώς τις ονομάζετε εσείς. Εδώ μπορείτε να τους διαγράψετε αυτούς και μετά να πάμε στην τάξη που είναι η προηγούμενη και να τους μεταφέρουμε στην Proficiency. Έτσι, έναν, όσους μαθητές και να έχετε, πάνω από κάποια ώρα λογική δεν θα σας κρατήσει. Γιατί θα εξοικειωθείτε, πατώντας εδώ, θα τον πάτε στην επόμενη τάξη, Edit User, και θα μεταφερθεί στην επόμενη τάξη. Καλή χρονιά σας εύχομαι.